Και καλωσορίζω και καλημερίζω τους τρεις φίλους μας, τους νεαρούς. Άντε πάλι. Θα το λύσουμε το πρόβλημα. Γιατί ο θόρυβος είναι ενοχλητικός. Με συγχωρείτε, συμβαίνουν αυτά σε μια ζωντανή εκπομπή βεβαίως. Μέχρι να συντονιστώ και να μην ακούω αυτό το βουητό στο αυτί μου. Σόλωνας Χαραλάπους, προπονητής Muay Thai. Με 3 ταλέντα. Σόλωνα, σύστησέ μας εσύ, γιατί ξέρεις και την ιστορία του καθενός, γιατί έχει μια ιστορία και τις λεπτομέρειες. Ποια είναι τα αδέρφια και αν τσακώνονται σπίτι, θα τα πω εγώ. Αυτή είναι η δική σου δουλειά. Καταρχήν, ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Και πάλι... Παρακαλούμε, εμείς χαρά μας που σας φιλοξενούμε και θα μας κάνετε και επίδειξη. Έχουμε εδώ πέρα την Φίβη Χρήστου, ηλικίας 12 ετών. Γεια σου, Φίβη, καλημέρα. Καλημέρα. Έχουμε τον Γιώργο Μουγιάννη, ηλικίας 9 ετών. Ναι, γεια σου, Γιώργο μου. Και τον Νικόλα Χρήστου, ηλικίας 12 ετών. Γεια σου, φίλε μου. Γεια σου. Λοιπόν, δώσ' μου λίγο την μπανάνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και ξαναέρχομαι κοντά σας. Θέλω να μου πείτε, με τον αδερφό σου θα πας καλά, Φίβη μου? Ναι, το πάω μια χαρά. Παίρνει σπίτι, δεν τσακώνεστε? Όχι. Ο αδερφός είναι στο άλλο άκρο. Εάν τσακωθείτε στο σπίτι, ποιος κερδίζει? Η αδερφή μου ή εγώ κάποιες φορές. Α! Ναι. Καλά ρε φίλε, της τρώσατε την αδερφή σου? Εγώ την αφήνω επειδή είναι κοπέλα, δεν δέρνω κοπέλες. Φίλε μου, μαζί σου κι εγώ. Μπράβο. Οπότε εσύ μην παίρνεις πάνω σου. Λοιπόν, και ο μικρός μας? Τι να πω. Πόσα χρόνια, καλά μου το είπες. Πόσα χρόνια Muay Thai? Σχεδόν 1,5 χρόνο. Και τι είναι αυτό που σου αρέσει? Μ' αρέσει που γυμνάζομαι. Σωστός. Γυμνάζομαι, μου δίνει σεβασμό, πειθαρχία. Μάνα μου, μπράβο. Και αυτό να σου πω, στο σχολείο δεν πίστευα να τσακώνεσαι? Όχι. Είσαι ήσυχος? Ναι. Ούτε άμα σε πειράξω εγώ θα μου χώσεις καμία. Όχι. Μπράβο φίλε μου. Στο ring μόνο. Στο ring μόνο. Λοιπόν, πάμε για την επίδειξη. Τι είναι αυτό που κρατάς, Σόλωνα? Αυτό είναι το παραδοσιακό στεφάνι, ονομάζεται Mongong. Το φοράει ο αθλητής στο κεφάλι και εκτελεί τον παραδοσιακό χορό πριν από τον αγώνα. Πριν από κάθε αγώνα δηλαδή έχουμε αυτό το παραδοσιακό χορό? Ναι. Ταϊλανδέζικη πολεμική τέχνη. Ταϊλανδέζικη, ναι. Αυτό βοηθάει τον αθλητή να ηρεμήσει. Και... μου χρειάζεται, πρέπει να το μάθω αυτό. Και πάνω απ' όλα είναι αφιερωμένος από τον αθλητή στον δάσκαλο και στο γυμναστήριο και στην οικογένειά του. Μάλιστα. Να το μάθουμε πολύ σε αυτόν τον τόπο, αυτό το χώρο, Σόλωνα. Για να ηρεμούμε και να σεβόμαστε για κάποια πράγματα βεβαίως. Γιατί σιγά σιγά χάνεται και ο σοβασμός, δυστυχώς. Οπότε Muay Thai και γενικώς οι πολεμικές τέχνες, θα έλεγα, να μην το εστιάσω μόνο στο Muay Thai, μαθαίνει πέρα από τον αθλητισμό, πέρα από το σώμα, μαθαίνει και κάποια πράγματα και κάποιες αξίες τις οποίες πρέπει να διατηρούμε και να έχουμε. Φυσικά. Και πάνω από όλα η πειθαρχία και ο σεβασμός. Οι πληροφορίες μου που λέγανε ότι θα γίνει ένα μεγάλο event με το οποίο θα αγωνιστείς με έναν Ταϊλανδέζο πρωταθλητή που έρχεται από τον τόπο του, έτσι. Ωραίος, χαιρετάει το δάσκαλό του, τον χαιρετάμε κι εμείς. Και πήρε και το στεφάνι, ο τελετουργικός. Μπράβο φίλε μου, να είσαι καλά. Θέλω να δω όμως και μάχη. Έτσι, ναι, λέτε. Τα γάντια σας σιγά σιγά. Στο Muay Thai χρησιμοποιούμε γάντια. Το Muay Thai είναι και πολεμική τέχνη, υπάρχει και η αθλητική πτυχή. Δηλαδή τα γάντια είναι στην αθλητική πτυχή. Ναι. Οπότε σήμερα θα κάνουμε μια επίδειξη το Muay Thai σαν άθλημα
καθώς είναι και 3 αθλητές και έχουν και 3 υποχρεώσεις αθλητικές σε ένα μεγάλο event που θα γίνει για μικρά ταλέντα. Πότε που ονομάζεται Young Emperors, θα γίνει στη Λευκοσία, 12 Απριλίου, όπου όλοι οι επίλεκτοι από ηλικία 12 μέχρι 17 θα αγωνιστούν με ξένους αντιπάλους στην ηλικία τους και τις κατηγορίες τους για να διεκδικήσουν κάποιους international τίτλους. Μάλιστα. Εδώ να σου πω ότι επειδή βλέπω και τη Φίβη μαθαίνουν οι γυναίκες Μαϊτάι. Θα δούμε τώρα τη Φίβη και να κρίνουμε. Άντε Φίβη να σε δούμε και αλλήμον σε αυτό που θα σε πειράξει. Ναι. Μα να φας τέτοια κλωτσιά από τη Φίβη. Δύο. Γεια σου ρε Φίβη. Μπράβο Φίβη μου. Μπράβο αγάπη μου. Πάμε να δούμε τον άλλο μας το φίλο. Ρίχ' το αλίπητα. Μην τον λυπάσαι. Ένα. Δύο. Αμάν. Κοίτα δείχνω. Καλά, να φας τέτοια κλωτσιά από τον πιτσιρικά, έχεις τελειώσει. Εδώ συζητώ. Το Μάι Τάι να μου βλέπω χρησιμοποιεί γόνατα και αγκώνα, σωστά το βλέπω. Γόνατα, χέρια, αγκώνες, λακτίσματα, καθώς και μια μυστήρια όρθια μπάλη. Μπράβο σας, πραγματικά μπράβο. Μέσα είστε πολύ δυναμικοί ρε παιδιά. Είναι αθλητές τα παιδιά. Είναι Και οι αθλητές. Πες μου, πόσα χρόνια πρέπει να. Ποια είναι η ηλικία, βασικό ερώτημα που κάνουμε όλοι, γιατί εντάξει, είμαστε λιγάκι πάνω από την ηλικία των παιδιών, λίγο τόσο, και σκεφτόμαστε έτσι να ξεκινήσουμε, αλλά λέμε τώρα εμείς μεγαλώσαμε και δεν ξεκινάμε. Έχουν ηλικία αυτά τα αθλήματα. Κοιτάξτε, ανάλογα ποιος είναι ο στόχος που θέλει κάποιος να κάνει ένα άθλημα. Σίγουρα υπάρχει κάποιο στόχο για να ασχοληθεί με μια πολεμική τέχνη. Καλά, το ένα είναι έτσι, εμείς τώρα δεν θα πάμε σε αγώνες, αλλά ας πούμε, εγώ αν πω ότι να γυμναστώ, ότι να πάω στο γυμναστήριο, να πάω να μάθω και κάτι και να ενδυναμώσω κι άλλο αυτό το κορμί, κάνω. Ή θα με κόψει. Δηλαδή, αν έρθω στο γυμναστήριο και με δεις και μου πεις έχεις παραπάνω κιλά, με κόβεις, στον αέρα, ή όχι, πρέπει να είμαι στυλάκι όπως τα παιδιά. Όχι, καμία σχέση. Δεν τίθεται θέμα στυλάκι ή κάτι. Έλα και θα σε στρώσουμε, λέει. Βέβαια. Και θα δεις πώς θα χάνεις. Και μόνο για μια μορφή εναλλακτικής γυμναστικής σίγουρα σου προσφέρει κάτι καλό. Υπάρχει πολύ αερόδιο μέσα. Υπάρχει πολλή άσκηση για τον κορμό. Καρδιοαναπνευστικό. Σκληραγώγηση. Ανάλογα ο καθένας. Είναι ό,τι χρειάζομαι, γιατί έχω στο γραφείο να κάνω με 3-4 γυναίκες πλέον. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι δεν βγαίνω πέρα. Είμαι σε απόγνωση, χρειάζομαι και μια αθλητική για το πνεύμα και το σώμα να μπορώ να τα επεξέρχομαι και δεν ξέρεις τι σε περιμένει με γυναίκες μέσα στο γραφείο. Μάλιστα. Σόλωνά μου, θέλω να δώσω το λόγο στα παιδιά να στείλουν το δικό τους μήνυμα για τον αθλητισμό και το Muay Thai. Και να κλείσουμε έτσι. Ωραία, συμφωνώ σε αυτό που είπες. Εμένα το Muay Thai μου δίνει, όπως είπα και πριν, πειθαρχία, σεβασμό και αυτοάμυνα. Είσαι μεγάλος. Μου αρέσει, σας αφήνω επίτηδες τώρα να παιδεύεστε, να δω τα γάντια πώς θα πιάσετε το μικρόφωνο. Θα το βρείτε όμως. Μπράβο. Είσαι και ισορροπιστής. Εμένα ο χορός που χόρεψα εδώ είναι αφιερωμένος στο δάσκαλο, στη σχολή και στο αγώνα όταν παίζεις, σε χαλαρώνει και ηρεμάς. Στο Καλημέρα Κύπρος δεν είναι αφιερωμένος? Και σε Καλημέρα Κύπρος. Γεια σου φίλε μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε όλα να καλές επιτυχίες, θα τα ξαναπούμε κοντά στο παιδικό πρωτάθλημα και θα έρθω να κάνω και εγώ προπόνηση με ένα κορίτσι να δω ποιος θα δει ποιον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.